να τα πούμε. Δεν σας τα είπα χτες, η φωνή μου βέβαια είναι λίγο κάπως, αλλά θα σας τα πω σήμερα. Χριστούγεννα, Πρωτούγεννα, πρώτη γιορτή του χρόνου, για βγάτε, διέτε, μάθετε, πως ο Χριστός γεννάται, γεννάται κι ανατρέφεται, με μέλι και με γάλα. Το μέλι τρώνε οι έρχοντες, το γάλα οι αφεντάδες, και το μελίσο βότανο, το λούζονται οι κυράδες. Κυρά χοντρή, κυρά ψηλή, κυρά γαϊτανοφρίδα, κυρά μου όταν στολίζεσαι και πας στην εκκλησιά σου, βανείς τον ήλιο πρόσωπο και το φεγγάρι ακάλι και τον καθάριο αυγερινό τον βάνεις δακτυλίδι. Δώστε μας και τον κοκόρα, δώστε μας και την κότα, δώστε μας και 5-6 αυγά, να πάμε σ' άλλη πόρτα. Και εις έτη πολλά λέγανε τότε, και είναι πάρα πολύ όμορφο να εύχεσαι στον άλλον χρόνια πολλά. Είναι επίσης πάρα πολύ ψεύτικο, διότι την επιούσα την αυριανή ημέρα δεν ξέρει κανείς αν θα εγερθεί από το ύπνο, αν θα ξυπνήσει. Άρα είναι ψεύτικες ευχές. Να ευχηθούμε χρόνια καλά και ευλογημένα. Να τα ευλογεί αυτά τα χρόνια το σύμπαν. Ο Θεός όπως τον πιστεύει ο καθένας και όπως τον εμπιστεύεστε εσείς που έχετε χριστιανικές ρίζες. Να πορεύεστε με αγάπη σε αυτό που πιστεύει ο καθένας, είτε είναι το εγώ του, είτε είναι το εσύ, το συναντά δηλαδή στη σύζυγο, στο φίλο κλπ, είτε στο εμείς όλοι μαζί ομαδικά. Το τελευταίο μας λείπει ως ελληνική υπόσταση 200 και ετών υπήρχε στη διαχρονία της ιστορίας μας, και όταν ήμασταν αρχαία Ελλάδα και όταν ήμασταν Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, ήμασταν πιο κοντά στο εμείς από ό,τι είμαστε τώρα, φυσικά με τα σκαμπανεβάσματα και τις δυσκολίες που έχουν υπάρξει, αλλά τώρα δεν είμαστε στο εμείς και το βλέπουμε ξεκάθαρα. Οι περισσότεροι κάναμε εγώγενα, γεννήσαμε το εγώ μας υπερφύ, αλλά αυτό το εγώ διαλύεται ανά πάσα στιγμή, αλλά δεν θα χαθεί και η αξιοπρέπειά μας δήθεν για κάτι ψευδό ταπεινώσεις τις οποίες ισχυριζόμαστε ότι έχουμε. Ο ταπεινός άνθρωπος δεν ομιλεί για τον εαυτό του, δεν λατρεύει το εγώ του, αλλά κάνει αυτό που λέμε σε μια ωραία ευχή που θα πει ο παπάς της ενορίας σας. Θα την πει τα Θεοφάνεια και λέει «Σύ μόνο αμαρτάνομεν και σύ μόνο λατρεύομεν». Δηλαδή, σε εσένα Θεέ μου, ό,τι πιστεύει ο καθένας, είτε είναι ένθεος, είτε είναι άθεος, είτε είναι συγκριτιστής ή ό,τι νομίζει ο καθένας, ας το βάλει εκεί. Σε σένα Θεέ μου αμαρτάνουμε, αστοχούμε, κάνουμε λάθη, παραβαίνουμε τις εντολές σου, ενοχοποιούμαστε για αυτές τις παραβάσεις, πείτε το όπως θέλετε, αλλά και εσένα μόνο εμπιστευόμαστε, εσένα λατρεύουμε, εσένα αγαπάμε, ούτε την Παναγία ούτε τους Αγίους. Τον Ιησού Χριστό που έγινε άνθρωπος αγαπάμε, αυτόν λατρεύουμε, αυτόν έχουμε ερωτευτεί. Άλλωστε τον Χριστό από την καρδιά μας δεν μπορεί να την ξεριζώσει κανείς. Και μεθαύριο, αν δεν είμαστε χριστιανοί, μπορούμε να πούμε ότι η αγάπη αυτή στον Χριστό δεν φεύγει με τίποτα. Όποιος έχει μάθει να αγαπά θα πορεύεται αγαπητικά. Καλή σας ημέρα.